Σε μια χρονική συγκυρία που τα προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας μοιάζουν καζάνι που βράζει, η κυβερνητική εξουσία προσπαθεί να φημώσει τη βούληση του ελληνικού λαού. Το όραμα που μοιραζόμαστε για μια Ευρώπη των πολιτών είναι και η κινητήριος δύναμη για τη μάχη που θα δώσουμε μπροστά από τις ευρωκάλπες. Κόντρα σε μεγάλα συμφέροντα που θέλουν να σβήσουν τα μικρά κόμματα και να αφανίσουν κάθε ελεύθερη φωνή. Γι' αυτό στις 9 Ιουνίου στηρίζουμε Κόμμα Ελλήνων Κυνηγών Αλλιέων και το συνδυασμό ΚΕΚΑ-ΑΚΕΛ μαζί για μια ελεύθερη Ελλάδα. Ελληνίδες Έλληνες, η ψήφος για τις ευρωεκλογές για πολλούς είναι χαλαρή ψήφος. Για πολλούς είναι ψήφος διαμαρτυρίας. Για τον αγροτικό κόσμο όμως, οι Βρυξέλλες, είτε το θέλουμε είτε όχι, είναι το διευθυντήριο όπου παίρνονται οι κρίσιμες αποφάσεις για τον πρωτογενή τομέα για εμάς, χωρίς εμάς. Γι' αυτό πρέπει επιτέλους να αποκτήσουμε δυνατή εκπροσώπηση. Εάν και σε αυτές τις εκλογές οι αγρότες, ο αγροτικός κόσμος φοβηθούν τις μέλισσες, δεν θα γευτούν ποτέ το μέλι. Είμαι ο Σπύρος Οντήλης, ο πρόεδρος του κόμματος Μαζί για μια Ελεύθερη Ελλάδα. Μαζί με το ΚΕΚΑ και το ΑΚΕΛ έχουμε φτιάξει ένα συνασπισμό για να κατεβούμε στις ευρωεκλογές και φυσικά και μετά. Και ένα από τα πρώτα μελήματά μας είναι να αλλάξουμε την οικονομική πολιτική. Οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές έχουν φέρει το λαό μας στα όρια της εξαθλίωσης. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Πρώτα απ' όλα, γιατί οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές είναι πολιτικές οι οποίες φέρνουν τον νόμο της ζούγκλας στις κοινωνίες των ανθρώπων. Ο δυνατός γίνεται δυνατότερος και ο φτωχός φτωχότερος. Εμείς θέλουμε μια κοινωνίες οι οποίες να έχουν κοινωνική συνοχή και όλη η κοινωνία να ευημερεί. Αυτό δεν γίνεται έτσι. Δεν γίνεται με τον τρόπο που το κάνουν δηλαδή σήμερα. Σήμερα έχουμε κόσμο ο οποίος έχει το εισόδημά του να μειώνεται συνεχώς. Το πραγματικό του εισόδημα. Μπορεί να αυξάνεται ονομαστικά, αλλά ο πληθωρισμός είναι πάντα μεγαλύτερος. Αυτό περνάει και μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το 4% του ΑΕΠ μας, ναι, μόνο το 4% του ΑΕΠ μας είναι πρωτογενής παραγωγή. Αυτό πρέπει να το αλλάξουμε. Πρέπει να ανασυσταθεί όλη η εθνική οικονομία. Και το βασικό της υπόθεσης είναι ότι πρέπει να έχουμε πρωτογενή παραγωγή. Δεν νοείται κράτος, και μάλιστα εμείς, χωρίς πρωτογενή παραγωγή. Δώστε μας τη δύναμη να πάμε να παλέψουμε στην Ευρώπη για αυτό. Μαχόμαστε ενάντια στην ακρίβεια που δυσκολεύει την επιβίωση των περισσότερων. Μαχόμαστε για να φτάσει η σύνταξη για τις βασικές ανάγκες και τα φάρμακα του συνταξιούχου. Μαχόμαστε ενάντια στον αφανισμό της πρωτογενούς παραγωγής και συμπαραστεκόμαστε στο δίκαιο αγώνα αγροτών και κτηνοτρόφων. Αντιστεκόμαστε στην υποβάθμιση του ελληνικού δημόσιου πανεπιστημίου. Παλεύουμε ενάντια στα νομοσχέδια που περνούν νύχτα και γίνονται νόμοι όπως ο νόμος Άργος που αφανίζει την ελληνική κοινοφιλία και στην ουσία στοχεύει στην κατάργηση του κυνηγείου. Είμαστε ενάντια στην καταστροφή της ελληνικής φύσης με την αλόγιστη εγκατάσταση ανεμογεννητριών στα παρθένα ελληνικά βουνά. Στυλιτεύουμε τα στρατευμένα μέσα μαζικής ενημέρωσης που στόχο έχουν να αποπροσανατολίζουν τη γνώμη του ελληνικού λαού. Στη συγκάλυψη των τεμπών ζητούμε την άμεση δικαίωση των οικογενειών των θυμάτων. Στις εκλογές της 9ης Ιούνιου το ΑΚΕΛ συμμετέχει σε συνεργασία με το Κόμμα Ελλήνων Κυνηγών και Αλλιέων, το ΚΕΚΑ και το Μαζί για μια Ελεύθερη Ελλάδα. Στήριξε ΑΚΕΛ. Ψήφισε ΚΕΚΑ, ΑΚΕΛ, Μαζί για μια Ελλάδα. Είναι η μοναδική ευκαιρία να αποκτήσεις δική σου δυνατή φωνή στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Δεν νοείται ο αγροτικός κόσμος, ο οποίος απαρτίζεται από 880.000 δηλώσεις καλλιέργειας, 309.000 κατά κύριο επάγγελμα αγρότες, αλλά και 2,5 εκατομμύρια ανθρώπους που δουλεύουν σε παρεμφερή επαγγέλματα, τα οποία ζουν από τον πρωτογενή τομέα. Να μην έχει ουδέμια εκπροσώπηση σε κανένα κέντρο λήψης αποφάσεων. Δεν νοείται επίσης, αδιανόητο, να έχουμε υπουργούς αγροτικής ανάπτυξης που δεν ξέρουν πόσα πόδια έχει η γίδα. Να κάνουμε υπουργό αγροτικής ανάπτυξης τον δικηγόρο του Κολονακίου. Να κάνουμε υπουργό αγροτικής ανάπτυξης τον εφοπλιστή και τον πολιτικό μηχανικό. Δεν νοείται ο πρόεδρος του ΠΚΠ να είναι εγκληματολόγος.
Ένα δεύτερο σημαντικό ζήτημα και το οποίο έχουμε ενωθεί εμείς στο Μαζί για μια Ελεύθερη Ελλάδα με το ΚΕΚΑ και το ΑΚΕΛ είναι το γεγονός ότι θέλουμε να έχουμε δωρεάν υγεία και δωρεάν παιδεία. Είναι ανεπίτρεπτο αυτό που γίνεται τον τελευταίο καιρό. Για να σωθείς, για να πας σε ένα νοσοκομείο, για να έχεις μια σωστή ιατρική φροντίδα, να πρέπει να έχεις λεφτά. Αυτό δεν είναι κοινωνικό κράτος δικαίου. Αυτό είναι βάρβαρο. Και εμείς δουλεύουμε για τον άνθρωπο. Πρέπει λοιπόν όλοι να καταλάβουμε ότι πρέπει να προωθήσουμε νέες πολιτικές δυνάμεις. Και πρέπει να προωθήσουμε νέες πολιτικές δυνάμεις γιατί πρέπει να αλλάξουμε τα κακό κείμενα σε αυτόν τον τομέα. Δεν νοείται το κράτος μας να βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση. Δεν νοείται τα νοσοκομεία μας να είναι χωρίς προσωπικό και δεν νοείται να πληρώνουν οι άνθρωποι που τόσα χρόνια έχουν δώσει εισφορές, ασφαλιστικές εισφορές, να πληρώνουν για να βρούνε θεραπεία. Είναι βάρβαρα αυτά και εμείς θα τα αλλάξουμε. Είναι μοναδική ευκαιρία στις 9 Ιουνίου να στείλουμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ανθρώπους γνώστες και όχι γνωστούς που μας πασάρουν τεχνιέντος τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Να στείλουμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο αγρότες, κτηνοτρόφους με γνώση, με εμπειρία, με μεράκι, οι οποίοι γνωρίζουν και θα μεταφέρουν τα προβλήματα, τα πραγματικά προβλήματα του κλάδου. Αυτός ο κλάδος δεν είναι παιχνίδι. Δεν είναι δουλειά των τεχνοκρατών. Είναι δουλειά που απαιτεί μεράκι και εμπειρία. Ευκαιρία λοιπόν, χρυσή ευκαιρία, η μοναδική ευκαιρία στις 9 Ιουνίου να στείλουμε εκπροσώπους του αγροτικού κόσμου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Διεκδικούμε μια οικονομική ευρωπαϊκή πολιτική που έχει κέντρο τον άνθρωπο και την ευημερία και όχι τα υπερκέρδη των πολυεθνικών και των φανς. Την προστασία του θεσμού της οικογένειας που είναι και ο συνεκτικός ιστός της κοινωνίας μας. Μάνα, πατέρας, παιδί, μια σχέση ιερή και αναντικατάστατη. Ευρωπαϊκό μοντέλο για την αντιμετώπιση των μεταναστευτικών ροών. Αλληλεγγύη για τους λαούς που δοκιμάζονται από τον πόλεμο, αλλά αυτό είναι ένα βάρος που πρέπει να το σηκώσει όλη η Ευρώπη από κοινού. Γι' αυτό στις 9 Ιουνίου στηρίζουμε Κόμμα Ελλήνων Κυνηγών, στηρίζουμε το συνδυασμό ΚΕΚΑ ΑΚΕΛ Μαζί για μια Ελεύθερη Ελλάδα.